Γεια σας παιδιά, από τον μπλόκο των αγροτών εδώ στα Μάλγαρα στην Κεντρική Μακεδονία. Και φέτος βγήκαν οι αγρότες και αγωνίζονται για τα δίκαιά τους. Δυστυχώς αυτό εδώ το σύστημα τους στραγγαλίζει, τους οδηγεί σε αργό θάνατο χρόνο με το χρόνο. Θα πρέπει όμως να καταλάβουν κάποια στιγμή οι αγρότες ότι πρέπει να το πάνε μέχρι τέλους και ότι δεν θα πρέπει άλλο να στηρίζουν αυτούς που τους καταστρέφουν και τους διαλύουν για τους δικούς τους σκοπούς. Προφανώς η νέα τάξη πραγμάτων θέλει να αντικαταστήσει τις φυσικές τροφές με τα συνθετικά πλαστικά τρόφιμα και θεωρεί ότι η κτηνοτροφία και η αγροτιά τους είναι κάτι περιττό. Αυτό θα πρέπει επί της ουσίας να καταλάβουν επιτέλους οι αγρότες και με να μην ενδίδουν σε δωροδοκίες ή εκβιασμούς ή απλά να τους ρίχνουν ψίχουλα και κοκαλάκια. Εύχομαι να το πάνε φέτος μέχρι τέλους. Επίσης είχαμε ένα αισιόδοξο μήνυμα σήμερα εδώ. Μαζί με τους αγρότες ήρθαν εδώ στον μπλόκο ταξιτζίδες, φορτηγατζίδες, λαϊκατζίδες και τις επόμενες ημέρες και άνθρωποι, Έλληνες πολίτες από άλλους κλάδους θα ενωθούν εδώ μαζί τους. Είναι τουλάχιστον αυτό ένα αισιόδοξο μήνυμα ενότητας και ξέρουμε ότι όταν ο ελληνικός λαός είναι ενωμένος μπορεί να γράψει χρυσές σελίδες ιστορίας. Εμείς να τους ευχηθούμε φέτος καλό κουράγιο, καλή δύναμη στον αγώνα τους και ας ελπίσουμε τουλάχιστον φέτος να το καταλάβουν αυτό και να τον πάνε τον αγώνα τους μέχρι τέρμα.